Καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ με την Ανδριάννα για να συζητήσουμε τους λόγους που το QuickOrt καινοτομεί ανάμεσα στις υπόλοιπες εφαρμογές παραγγελιού λειψείας. Ο λόγος σε εσένα, Ανδριάννα. Αρχικά, η Ευαγγελία μου θα ξεκινήσω με κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Ένα κατάστημα εξοικονομεί απίστευτο χρόνο χρησιμοποιώντας το QuickOrt. Ένας σερβιτόρος δεν χρειάζεται κάθε φορά που πρέπει να στείλει μια παραγγελία να πάει πίσω στο ταμείο. Χρησιμοποιεί το κινητό του, στέλνει την παραγγελία και αυτή φτάνει αυτόματα σε όλα τα πόστα, κουζίνα, μπαρ ή όπου αλλού χρειάζεται. Πολύ ωραίο αυτό. Σημαίνει ότι δουλεύει και σε κινητό, σωστά? Φυσικά, δουλεύει σε κινητό, τάμπλετ, ακόμα και σε έναν απλό υπολογιστή. Δεν χρειάζεται κανένας ειδικός εξοπλισμός. Και πόσο εύκολο είναι να εγκατασταθεί το QuickOrt στο κατάστημά μας? Πανεύκολο. Δεν χρειάζεται καν τεχνικός. Όλα λειτουργούν με Wi-Fi και Bluetooth. Η ομάδα του QuickOrt θα έρθει στο κατάστημά σας και θα σας δείξει τα πάντα χωρίς καμία χρέωση. Ούτε για εκπαίδευση, ούτε για υποστήριξη. Ούτε στο ξεκίνημα? Όχι. Και χωρίς καμία χρέωση εγκατάστασης. Είναι ιδανικό για νέες επιχειρήσεις. Επιπλέον, μπορείς να πληρώνεις ανά μήνα, ανά έτος ή ανά σεζόν, αν λειτουργείς εποχιακά. Έχετε και σύνδεση με την ΑΔΕ, σωστά? Φυσικά πως πλέον έχουμε σύνδεση με την ΑΔΕ. Αυτό σημαίνει ότι μόλις ο πελάτης πληρώσει, η απόδειξη εκδίδεται αυτόματα και ανεβαίνει στο σύστημα της ΑΔΕ. Καμία χειροκίνητη διαδικασία πλέον. Αν θες να δουλέψεις και εσύ πιο έξυπνα, βρες μας στο QuickOrt.com και ζήτα σήμερα τον demo σου.